Γεια σας, είμαι ο Άκης ή αλλιώς Codemeister και καλωσορίσατε στο «Με λόγια απλά πληροφορική». Σήμερα θα σου εξηγήσω τι βλέπουν οι άλλοι για εσένα όταν μπαίνεις στο ίντερνετ. Όχι, δεν θα πούμε οι hackers σε παρακολουθούν, ούτε σβήσε τα πάντα. Απλά θα δούμε τι στοιχεία αποκαλύπτονται όταν ανοίγεις μία ιστοσελίδα, τι κρατά ο πάροχός σου, τι μπορεί να βλέπει ένα site χωρίς να του πεις τίποτα και τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό εύκολα και χωρίς να αγχωθείς. Αρχικά, ας εξηγήσουμε τι βλέπει ο πάροχός σου ή αλλιώς ISP. Αν έχεις δει τα δύο προηγούμενα βίντεο, είμαι σίγουρος ότι ξέρεις ήδη. Ωστόσο, πάμε να κάνουμε μία μικρή επανάληψη. Όταν συνδέεσαι στο ίντερνετ, ο πάροχός σου βλέπει ότι είσαι online. Τι ξέρει όμως? Ξέρει τη δημόσια IP διεύθυνσή σου, που είναι σαν να ξέρει την διεύθυνση του σπιτιού σου, ποιες ώρες συνδέθηκες και για πόσο, καθώς εκείνοι σου δίνουν αυτή τη σύνδεση, ποια site επισκέφτηκες αν δεν χρησιμοποιείς κάποιο DNS ή κάποιο VPN. Και ναι, ακόμα και αν κάνεις επανεκκίνηση στο router σου, εκείνοι κρατάνε logs, κάποια αρχεία που προσδίδουν το ποιος είχε ποια IP, για πόσο χρόνο και τι έκανε με αυτήν. Αυτό είναι νόμιμο και απαραίτητο σύμφωνα με την νομοθεσία. Τώρα πάμε στο πιο σημαντικό και κύριο κομμάτι του βίντεο. Τι βλέπει μία ιστοσελίδα? Ας πούμε ότι μπαίνεις σε μία ιστοσελίδα όπως ένα e-shop ή ένα blog. Ακόμα και χωρίς να κάνεις login ή να γράψεις κάτι, το site μπορεί να μάθει πολλά για σένα. Κάποια παραδείγματα πληροφοριών που βλέπει είναι τα ακόλουθα. Το browser σου, αν είναι Chrome, Firefox, Safari κλπ. Το λειτουργικό σου σύστημα, αν είναι Windows, Mac, Linux, Android ή iOS. Την ανάλυση της οθόνης σου, αν είναι π.χ. 1920x1080. Τα εγκατεστημένα σου fonts, δηλαδή τις γραμματοσειρές που έχεις εγκαταστήσει στον υπολογιστή σου. Τι extensions έχει ο browser σου. Τη γλώσσα που χρησιμοποιείς εκείνη τη στιγμή. Το αν έχεις dark mode στον υπολογιστή σου ή όχι. Και διάφορα άλλα. Όλα αυτά που μπορεί να γνωρίζει ένα site λέγονται browser fingerprint. Και λέγεται έτσι γιατί είναι σαν ένα ψηφιακό αποτύπωμα. Και το πιο τρελό σε όλο αυτό και ο λόγος που κάνουμε το βίντεο είναι ότι όταν τα συνδυάσεις όλα αυτά φτιάχνεις ένα προφίλ χρήστη. Ένα προφίλ το οποίο ξεχωρίζει από όλους αυτούς που υπάρχουν εκεί έξω στο ίντερνετ. Για να δεις τι αποκαλύπτει το αποτύπωμά σου live, υπάρχει μια σελίδα η οποία ονομάζεται Cover Your Tracks και έχει φτιαχτεί από την eff.org. Στην ουσία σου δείχνει αν ο browser σου σε ξεχωρίζει από τους άλλους, πόσο σπάνιος είναι ο συνδυασμός των ρυθμίσεων σου και τι βλέπουν οι τρίτοι για εσένα. Και όχι, δεν το ανακάλυψα επειδή το διάβασα σε κάποιο blog που μαγικά έχει ό,τι δείχνω στα βίντεο μου την επόμενη ημέρα. Το βάζω στην περιγραφή, να το δεις και εσύ γιατί αξίζει. Τι λέτε όμως? Πάμε να το δούμε λίγο στην πράξη. Όπως είπαμε, αυτή η σελίδα δημιουργήθηκε από την Electronic Frontier Foundation, eff.org, έναν οργανισμό που προασπίζεται τα ψηφιακά δικαιώματα. Στην ουσία μπαίνουμε στη σελίδα της, που είναι αυτή εδώ που όπως είπαμε θα τη βρείτε στο link κάτω στην περιγραφή μας, και μπορούμε να πατήσουμε Test Your Browser. Για να δούμε αν κάποια πράγματα δουλεύουν σωστά ή όχι, το έχω ανοίξει φυσικά στον Edge, αλλά το έχω ανοίξει και στον Brave. Θα εξηγήσουμε σε λίγο γιατί έχουμε ανοίξει σε δύο διαφορετικούς browser το συγκεκριμένο και έχω και το VPN μου κλειστό. Πάμε λοιπόν σε πρώτη φάση να δοκιμάσουμε τον Edge. Έχω και συνδεδεμένο το προφίλ μου πάνω, έχω ενεργοποιημένα τα cookies, οπότε test your browser. Θα μας αναποσβήσει 2-3 φορές, θα μας κάνει ένα refresh 2-3 φορές. Και κάπου εδώ μας βγάζει το αποτέλεσμα. Λέει ότι τα τεστ τους φαίνεται ότι δεν είμαστε προστατευμένοι απέναντι στο tracking του διαδικτύου. Και μας λέει ότι δεν μπλοκάρουμε τα tracking ads, δεν μπλοκάρουμε τα invisible trackers και φυσικά είμαστε προστατευμένοι λέει από το fingerprint, από το browser fingerprint που λέγαμε πριν. Όχι, γιατί έχουμε δημιουργήσει ένα δικό μας fingerprint από ό,τι φαίνεται. Και σου λέει στην ουσία τα αποτελέσματα πιο κάτω, πολύ αναλυτικά.
τα χαρακτηριστικά του browser μας, το time zone που έχουμε. Το time zone εννοώ ότι βλέπετε ότι είμαστε από την Ευρώπη και στην Ελλάδα. Μας λέει το screen size και το color depth, οπότε τα βλέπετε εδώ πέρα λίγο πολύ. Τα system fonts που έχουμε, αν έχουμε ενεργοποιημένα τα cookies μας. Αναφέρει και λίγο πιο κάτω κάποια πράγματα τα οποία καλό είναι να δώσουμε σημασία. Και φυσικά αυτό που μου έκανε εμένα αρκετή εντύπωση ήταν το ότι λίγο πιο κάτω, αν δείτε, βλέπει ότι χρησιμοποιώ την Nvidia GeForce RTX 2080 που είναι η κάρτα γραφικών μου. Και φυσικά ότι χρησιμοποιώ αυτή τη στιγμή όντως στον υπολογιστή μου τα αγγλικά. Αν τα είχα στα ελληνικά θα το έβλεπε επίσης. Τώρα η πλατφόρμα που λέει Windows 32 δεν έχω 32 μπιτά, έχω 64 μπιτά, αλλά νομίζω ότι έχει να κάνει με κάτι διαφορετικό από αυτό που μετράει. Όπως και κάτω-κάτω αξίζει να πούμε και αυτά, τα οποία δεν είναι και τόσο σωστά, είναι ότι βλέπει device memory 8 GB. Όχι, έχω 64 GB, οπότε δεν έπεσε κοντά σε αυτό. Πολύ ωραία. Το συγκεκριμένο λοιπόν εδώ πέρα στον Edge βρήκε πολλά πράγματα και μας νοιάζει πιο πολύ απ' όλα αυτό εδώ πέρα. Ότι δεν είμαστε προστατευμένοι απέναντι στην παρακολούθηση τέλος πάντων των στοιχείων μας. Και φυσικά ότι έχει δημιουργηθεί ένα μοναδικό fingerprint, ένα μοναδικό αποτύπωμα του προφίλ μας. Πάμε να δοκιμάσουμε λοιπόν και στον Brave. Ο Brave είναι ένας από τους browser που τους χρησιμοποιώ, από τους φιλομετρητές που χρησιμοποιώ, καθώς θεωρώ ότι είναι λίγο πιο ασφαλής από τους υπόλοιπους. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα τεστ, να δούμε τι βλέπει αυτός, αν βλέπει τα ίδια, να μας βγάλει τα ίδια αποτελέσματα. Υπάρχει πολύ μεγάλη περίπτωση να μας βγάλει τα ίδια αποτελέσματα, καθώς δεν χρησιμοποιώ κάποιο VPN αυτή τη στιγμή, κάποιο διαφορετικό DNS από ό,τι πριν με τον Edge. Άρα πάμε να δούμε. Και βλέπετε ότι έχουμε διαφορετικό μήνυμα εδώ πέρα, ότι με τα τεστ τους φαίνεται ότι έχουμε δυνατή προστασία απέναντι στο web tracking, μπλοκάρει τα ads, τα tracking ads, μπλοκάρει φυσικά και το invisible trackers και φυσικά ο browser μας έχει φτιάξει ένα τυχαίο fingerprint. Και αν πάμε λίγο πιο κάτω, θα δείτε ότι λέει ότι χρησιμοποιούμε Mozilla, Chrome, Safari, τα πετάει όλα μαζί εδώ πέρα. Το time zone βλέπει φυσικά ότι είναι Europe Athens, οπότε αυτό η αλήθεια είναι ότι το πέτυχε. Τώρα το screen size και το color depth δεν το πέτυχε. Δεν έχω οθόνη με αυτή την ανάλυση, έχω την προηγούμενη που δείξαμε. Έχει πετάξει κάποια system fonts τα οποία κάποια τα έχω, κάποια όχι. Μας λέει ότι τα cookies μας είναι enabled, ok, ναι, σίγουρα, όντως έχουμε κάποια enabled cookies. Πάλι βλέπει όμως την κάρτα μου, έτσι, βέβαια έχει να κάνει και με το render που κάνει, εντάξει. Και βλέπει τη γλώσσα λανθασμένα. Ακόμα αγγλικά το έχω, αλλά παρόλα αυτά πετάει ότι έχω αυτό. Πλατφόρμα το ίδιο, βλέπουμε ότι έχει κάποια διαφορετικά πραγματάκια. Ωραία, ωραία. Και εδώ το device memory φυσικά μας λέει ότι έχουμε μισό GB. Καμία σχέση. Άρα εδώ βλέπουμε μια μεγάλη διαφορά όσον αφορά τον Edge και τον Brave. Πιστέψτε με, τα ίδια αποτελέσματα που έβγαλε ο Edge θα βγάλει και ο Chrome. Δεν τον έχω κατεβάσει στο PC μου αυτή τη στιγμή, αλλά γενικότερα να ξέρετε ότι και ο Chrome κάπως τα ίδια θα βγάλει. Τώρα, θεωρώ ότι αξίζει να δοκιμάσουμε πάλι με τον Edge, αλλά αυτή τη φορά να ανοίξω και το VPN μου. Θα ανοίξω το NordVPN, το οποίο χρησιμοποιώ συχνά και θα μιλήσουμε λίγο περισσότερο σε λιγάκι. Και δεν θα σας δείξω διεύθυνση κλπ που έχω για λόγους ασφαλείας δικής μου. Ωραία, συνδέθηκε, είμαι σε ελληνικό σερβερ αυτή τη στιγμή, θα επιλέξω να πάω σε έναν σερβερ της Αμερικής. Και είμαι ήδη συνδεμένος σε έναν σερβερ της Αμερικής. Ανοίγω λοιπόν πάλι τον Edge, βλέπετε και το προφίλ μου πάνω δεξιά. Θα πάμε λίγο πιο κάτω για να ξαναπατήσουμε το τεστ μας, γιατί προφανώς δεν είναι σωστό. Retest your browser και ξεκινάει πάλι.
Εδώ θα δούμε αν παίζει και σημαντικό ρόλο το VPN ή όχι, καθώς γενικότερα λένε ότι το VPN βοηθάει. Για να δούμε, ισχύει αυτό ή απλώς είναι για να κρύβει την IP μας. Το ίδιο πράγμα ακριβώς, μας λέει ότι δεν είμαστε protected απέναντι στο tracking του web και πάμε λίγο να δούμε κάποια πράγματα. Και τα plugin μας, το time zone το βλέπει κανονικά σαν Αθήνα και Ευρώπη. Φυσικά βλέπει κανονικά το screen size που έχω και ό,τι έβλεπε και πριν. Δεν έχει καμία διαφορά, θα έλεγα. Άρα καταλαβαίνουμε ότι το VPN είναι μόνο και μόνο για να κρύβει το που μπαίνουμε, το τι σελίδες επισκεπτόμαστε και όχι για το τι fingerprint θα φτιάξει όσον αφορά τα στοιχεία που έχουμε. Τώρα κάτι άλλο που θα ήθελα να δοκιμάσω είναι να πάμε σε ένα in private window, γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και αυτό. Πάμε λοιπόν να πατήσουμε cover your tracks. Ωραία, είναι το πρώτο link πάντα. Θα κλείσω το VPN, δεν το χρειαζόμαστε πλέον. Ωραία, το κλείσαμε. Και πάμε να κάνουμε ένα τεστ στον browser. Υποτίθεται ότι τώρα έχουμε μπει με in private window, δηλαδή με ανώνυμη περιήγηση, άρα θα πρέπει και να μην μπορεί να φτιάξει το προφίλ μας. Ναι. Και όντως πάρα πολύ σωστά μας λέει ότι τα τεστ μας φαίνεται ότι έχουμε strong protection απέναντι στο web tracking, γιατί δεν μπορεί να αναγνωρίσει τις διαφημίσεις που θα μας δώσει. Μπλοκάρουμε τα invisible trackers και φυσικά εδώ μας λέει ότι ο browser έχει ένα unique fingerprint, άρα εδώ πέρα δεν μπορεί να μας πει ότι δεν μπορεί να μας φτιάξει ένα randomized, άρα καταλαβαίνουμε ότι σε αυτά εδώ είμαστε εντάξει, αλλά αυτό εδώ όχι, δεν έχει φτιάξει κάποιο randomized. Βέβαια αυτό δεν σημαίνει κάτι, γιατί μόλις κλείσω αυτό το browser, ό,τι έχει φτιάξει θεωρητικά θα σβηστεί. Βέβαια βλέπει κανονικά ότι έβλεπε και παλιότερα, απλά είναι προσωρινό. Τα ίδια που έβλεπε και πριν, τα ίδια βλέπει και τώρα. Απλά αυτό που παίζει σημαντικό ρόλο όταν μπαίνουμε σε ένα in private ή σε έναν ανώνυμο περιηγητή είναι ότι μπλοκάρουμε τα tracking ads και τα invisible trackers. Πάμε να δούμε τι μπορείς να κάνεις λοιπόν για αυτό, εφόσον κάναμε και τα τεστ μας. Γιατί είναι προφανέστατο ότι θα με ρωτήσει κάποιος τι θα κάνω εγώ για να μην φαίνεται αυτό. Από τα τεστ που κάναμε νομίζω καταλαβαίνεις ήδη τι πρέπει να κάνεις και πάμε λίγο να το πούμε. Μερικά tips που έχω να σου δώσω εγώ σαν Άκης είναι να χρησιμοποιείς browser του τύπου Brave ή Firefox, και ο Firefox είναι αρκετά καλός όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Αλλά εμένα ο Brave θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες επιλογές ιδιωτικότητας. Βάλε ad blockers ή privacy extensions όπως το uBlock Origin. Ξέρω ότι μπλοκάρει το YouTube κλπ. Αλλά τα δεδομένα σου, αυτό το browser fingerprint που δημιουργείται με τα δεδομένα σου, θεωρώ ότι καλό είναι να το βάλουμε στο τραπέζι για να το συζητήσουμε, καθώς τα δεδομένα μας είναι, από όσο λένε και οι ειδικοί, από τα πιο πολύτιμα πράγματα αυτή τη στιγμή στον κόσμο μας. Επόμενο tip που έχω να σου δώσω είναι να κάνεις καθαρισμό cookies συχνά. Προσπάθησε να ανοίγεις σελίδες σε ιδιωτική περιήγηση όπως δείξαμε. Αυτό βέβαια όταν δεν θες να αποθηκευτούν στοιχεία. Και τώρα όσον αφορά τα logs και την IP σου, φυσικά εκεί βοηθάει το VPN. Δεν βοηθάει στο να μην αφήσεις browser fingerprint, αλλά βοηθάει όπως είπαμε στο να κρύψεις την IP σου που την βλέπουν οι περισσότεροι, και φυσικά δεν κρατάει logs, δηλαδή δεν κρατάει αρχεία για το τι έκανε σε ποια χρονική περίοδο. Όπως είπαμε, ο χορηγός αυτού του βίντεο είναι το NordVPN, που όπως είδες πολύ εύκολα και απλά χρησιμοποιώ και εγώ και γενικότερα το έχω χρησιμοποιήσει, καθώς είναι αξιόπιστο, γρήγορο, δεν κρατάει αρχεία και είναι πάντα ο φίλος μου σε πολλά ταξίδια και πολλά δωρεάν Wi-Fi τα οποία συνδέομαι, και επίσης έχει και επιστροφή χρημάτων μέσα σε 30 μέρες αν δεν μείνεις ευχαριστημένος. Αν το πάρεις μέσω του link που έχω στην περιγραφή, έχεις έκπτωση και έτσι στηρίζεις και άμεσα το κανάλι μου χωρίς να χρεωθείς τίποτα παραπάνω. Οπότε σε ευχαριστώ προκαταβολικά. Και κλείνοντας το βίντεο, θα ήθελα να ξέρω αν έμαθες κάτι καινούριο σήμερα. Κάνε ένα like, με βοηθάει πολύ. Επίσης, γράψτε μου στα σχόλια ποιον browser χρησιμοποιείς εσύ, έχεις δοκιμάσει κάποιο VPN ποτέ, γνωρίζεις μήπως κάποια άλλη μέθοδο που δεν ανέφερα. Τέλος, κάνε εγγραφή για να βλέπεις και άλλα τέτοια βίντεο που εξηγούμε την τεχνολογία χωρίς φανφάρες, χωρίς πολλά λόγια, μόνο απλά. Και όπως πάντα, σε ευχαριστώ που έμαθες κάτι μαζί με εμένα. Ήμουν ο Άκης και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.